Τελειώνει και ο μάστης, μπήκαμε για τα καλά στην Άνοιξη και ξέρω πως το μυαλουδάκι σας ταξιδεύει στο καλοκαίρι που δεν είναι πια και τόσο μακριά. Γι' αυτό και εμείς έχουμε να σας προτείνουμε ένα υδάτινο σπορτ. Η κάμερα του Είμαστε Εδώ μαζί με την Αντωνία συνομίλησε με τον Αλέξανδρο Ζησιμίδη, πρωταθλητή κοπηλασίας στους Ευρωπαϊκούς Αγώνες. Πάμε να δούμε τι μας είπε ο ίδιος, ο προπονητής του και τα παιδιά του Ναυτικού Ομίλου Λεμεσού. Η κοπηλασία είναι ένα αρχαίο άθλημα, το οποίο στην πατρίδα μας με την μορφή που τη βλέπετε σήμερα δάμε, καλλιεργείται τα τελευταίες 2 δεκαετίες. Ξεκινήσαμε από τη θάλασσα και σιγά σιγά λόγω κλιμάτων μεταφερθήκαμε στο γλυκό νερό, που είναι και πιο ηρεμό και βοηθάει στην ανάπτυξη του αθλήματος. Δεν υπάρχει όριο ηλικίας, απαγορεύεται για παράδειγμα, είναι σαν το ποδήλατο στη ξηρά. Οπότε μπορεί από 9 ετών μέχρι και 90 υπάρχουν αθλητές που μπορούν να γυμνάζονται στα αγώνισμα της κοπηλασίας. Το μόνο που απαιτείται για να μπορέσει κάποιος να ξεκινήσει κοπηλασία είναι οπωσδήποτε να γνωρίζει κολύμβηση. Δεν απαιτείται να έχεις κάποια αλφα φυσική κατάσταση, γιατί δεν συμμετέχει το βάρος του σώματος. Η κοπηλασία είναι ένα αρκετά απαιτητικό άθλημα στο οποίο μπορούν να λάβουν μέρος και οι γυναίκες. Μπορεί αυτό να είναι πιο δύσκολο για γυναίκες λόγω της δύναμης που μπορεί να χρειαστούν, αλλά μπορούν να ανταποκριθούν όσο καλά και όσο και οι άντρες. Είμαστε ένα πλήρωμα του τετραπλούσκι. Το Σεπτέμβριο πήγαμε σε αγώνες στη Θεσσαλονίκη. Ήρθαμε πρώτοι για διεθνείς αγώνες. Ήταν ένας σχετικά δύσκολος αγώνας γιατί ήταν διεθνή επίπεδο. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι που την επίδοση και το μετάλλιο μας. Ασχολούμαι περίπου 4 χρόνια και ο προσωπικός μου στόχος είναι να βελτιώνομαι μέρα με τη μέρα και να κερδίσω όσο πιο πολλούς αγώνες μπορώ. Θέλω να πω ένα μεγάλο συγχαρητήρια στους συναθλητές μου, τον Αλέξανδρο Ζησιμίδη, που κατάφερε να κατακτήσει την πρώτη θέση στο Πανευρωπαϊκό και μας έκανε περήφανος όλους. Ασχολούμαι με την κοπηλασία 4 χρόνια. Κάνω προπονήσεις με την Εθνική Ομάδα Κύπρου. Την πρωτοβουλία για τον αγώνα ήταν από την πρωτοβουλία του προπονητή μου. Βάσει τον χρόνο μου και των επιδόσεων μου σε αγώνες. Ο Αλέξανδρος, όπως και τα υπόλοιπα παιδιά, είναι ένα παράδειγμα αθλητών που δείχνουν ότι υπάρχει μέλλον στην κοπηλασία στην Κύπρο. Με την πρόσφατη του επιτυχία στον αγώνα κλειστής κοπηλασίας στη Δανία, ο Αλέξανδρος έχει αποδείξει ότι και η μικρή μας Κύπρος μπορεί να πρωταγωνιστήσει σε αγώνες της Ευρώπης και να σταθεί άξια με μεγάλες χώρες που έχουν παράδοση στην κοπηλασία, όπως η Γερμανία, η Αγγλία. Όταν κατέκτησα το χρυσό, σίγουρα το πρώτο πράγμα που σημαίνει ήταν ότι οι κόποι μου βγήκαν σε καλό. Πάνω απ' όλα να δώσω ένα μήνυμα σε όλους τους συναθλητές μου ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε στην Κύπρο και παρόλα αυτά, παρόλο που σε εξωτερικό έχουν περισσότερες ευκολίες σε θέμα εγκαταστάσεων κτλ. Στόχος μου στην κοπηλασία είναι να καταφέρω να φτάσω σε ένα ολυμπιακό επίπεδο, αν καταφέρουμε δηλαδή να βγει ένα πλήρωμα. Γιατί στην κοπηλασία σε ολυμπιακούς αγώνες πρέπει να πάμε σαν πλήρωμα, όχι ατομικά. Ο Αλέξανδρος του Πανευρωπαϊκού μου έκανε μας όλους περήφανους. Η θέση του ήταν πολλά σημαντική και για τον Όμιλο και γενικά για τα άθλημα της κοπηλασίας. Τα σκάφη της κοπηλασίας είναι σαν σανίδες, είναι αβύθιστα, υπάρχουν στεγανά, οπότε μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σαν σανίδα. Η ασφάλεια είναι το νούμερο 1 στον πίνακα των προτεραιοτήτων μας σαν σωματεία που καλλιεργούμε αυτά τα αθλήματα. Εννοείται υπάρχει σωστικό σκάφος που παρακολουθεί τους αθλητές κατά τη διάρκεια της προπόνησης.
Τα ναυταθλήματα είναι το μέλλον του αθλητισμού στην Κύπρο. Καταρχήν γυμνάζεται όλο το σώμα και είναι ένα αγώνισμα το οποίο συνδυάζει τη φύση μαζί με ομαδικότητα. Κρατάει όλο τον κόσμο μακριά από τις κακές συνήθειες. Είναι ένα υπέροχο αγώνισμα. Η κοπηλασία είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άθλημα. Συνιστώ σε οποιοδήποτε να δοκιμάσει αυτή την εμπειρία. Είναι ένα άθλημα διαφορετικό από τα συνηθισμένα. Έχει τις δυσκολίες του, αλλά λειτουργούμε σαν ομάδα και τούτο είναι πολλά πιο ωραίο και η αίσθηση του νερού είναι ακόμα πιο ωραία.